Θεοδόσης driving. Το καλό είναι ότι δεν έχει αυτοκόλλητα. Ξέρεις τι παυτή γρόθη λέει. Είδες που το έκανα, αλλάξες αργά γρήγορα. Εγώ του έκανα, αλλά δεν τα παίρνε πάντα. Ναι, τα παίρνει πάντα. Ναι, έκανε κάτι ήχους από κάτω και φοβήθηκα. Είναι πολύ εύκολο όταν πάει με το πλάι να του πάρει εκεί. Έλα πω. Έλα, πάλι ένας. Χάλι, έλα. Έλα. Άμα θα σκόψει το. Καλά, εσύ. Είμαστε σαν ίδιο και δεν θα Δευτέρα! Εκεί τη γλίτωσε ίσα ίσα την Τούμπα, μπορώ να πω. Μαλάκα. Ρε! Σταμάτα ρε!